Έχω πέσει και κλαίω στο παλιό μου μπαλτό που το είχα ξεχάσει στο πατάρι κλειστό. Ρε φίλε, περνάω πολύ καιρό από εδώ και σε ακούω και σε θαυμάζω. Είσαι πάρα πολύ καλός σε αυτό που κάνεις. Και πάντα ήθελα να σου κάνω αυτή την ερώτηση, αν μου επιτρέπεις φυσικά. Ξέρεις, απορώ, τι δεν έχεις πάει ακόμα να δουλέψεις σε ένα μεγάλο μαγαζί, να κάνεις μεγάλες συναυλίες, ξέρεις πόσα λεφτά θα βγάλεις από αυτό? Και γιατί να βγάλω πολλά λεφτά? Γιατί έτσι θα μπορείς να κάνεις πράγματα που αγαπάς. Θα μπορέσεις να αγοράσεις μια καλύτερη κιθάρα, αμάξι, ταξίδια, σπίτι. Και τι να τα κάνω όλα αυτά? Μα έλα τώρα, άλλο να παίζεις με την ακριβή κιθάρα στην επαυλή σου και να καλείς φίλους, να οδηγείς την αμαξάρα σου τα Σαββατοκύριακα και να ταξιδεύεις με ανθρώπους που αγαπάς. Ξέρεις τι δεν καταλαβαίνω? Όλα αυτά που μου είπες τα κάνω ήδη και χωρίς λεφτά και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο να περάσω από όλη αυτή τη διαδικασία για να κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μα καλά! Δεν θες να πετύχεις! Μα έχω πετύχει ήδη. Πέτυχα να είμαι ευτυχισμένος. Μπερδεύτηκα. Ξέρεις, εγώ νόμιζα. Να σε ρωτήσω τώρα εγώ κάτι. Εσύ πέτυχες την ευτυχία? Συνηγάμε στη ζωή μας να πετύχουμε μεγάλους στόχους για να νιώσουμε ευτυχισμένοι. Κι όμως, η ευτυχία κρύβεται στα απλά πράγματα. Κάποτε είχα γράψει ότι η μεγαλύτερη δυσκολία της ζωής είναι να καταλάβεις την απλότητά της. Ούτως ή άλλως, τα μεγάλα πράγματα είναι πολλές μικρές δόσεις ευτυχίας μαζί. Παρ' όλα αυτά όμως μπορούμε να απολαμβάνουμε τη ζωή και ταυτόχρονα να κατευθυνόμαστε προς τους στόχους μας. Για να φτάσεις σε μια μακρινή πολιτεία, πρέπει πρώτα να φτάσεις από τις πόλεις που μεσολαβούν μέχρι τον τελικό σου προορισμό. Αυτές οι πόλεις πολλές φορές κρύβουν υπέροχα αξιοθέατα. Κοίτα να τα απολαύσεις και που ξέρεις, κάποια από αυτές τις πόλεις μπορεί να σου αρέσει περισσότερο και από τον ίδιο σου τον τελικό προορισμό. Έχω πέσει και κλαίω στο παλιό μου μπαλκό που το είχα ξεχάσει.